Πάμε να δούμε τέλος πώς καταλαβαίνουμε σε ένα καρδιογράφημα ότι αυτό στον οποίο κάνουμε καρδιογράφημα έχει βηματοδότη και μάλιστα ο βηματοδότης δουλεύει. Γιατί αν δεν δουλεύει ο βηματοδότης και δουλεύει ο δικός του ρυθμός, δεν θα το καταλάβουμε ποτέ. Πώς θα καταλάβουμε λοιπόν ότι κάποιος έχει στο καρδιογράφημά του βηματοδοτικό ρυθμό? Δύο πράγματα. Ο βηματοδότης που βάζουμε στην καρδιά, αυτή είναι η μπαταρία του και το καλώδιο, αν δείτε, καταλήγει κάπου εδώ στην κορυφή της δεξιάς κοιλίας. Μερικοί ηλεκτροφυσιολόγοι και πολύ ειδικοί καρδιολόγοι μπορούν και εμφυτεύουν τους βηματοδότες πάνω στο δεμάτιο του χ. Αλλά αυτό είναι μια ειδική τεχνική. Συνήθως όμως το βάζουμε στην κορυφή της δεξιάς κοιλίας και το βιδώνουμε εκεί. Το βιδώνουμε μέσα στη μάζα της δεξιάς κοιλίας. Οπότε το ρεύμα που παράγει η μπαταρία ξεκινάει από εδώ βγαίνει το ρεύμα δηλαδή, όπως βλέπετε εδώ με τα τόξα αυτά, και πηγαίνει από δεξιά προς τα αριστερά. Ναι, πηγαίνει όμως όχι μέσω του αγωγού συστήματος γρήγορα, αλλά πηγαίνει μέσα από τις μυϊκές μάζες της καρδιάς, αλλά αργά. Η βελόνα το βλέπει αυτό, άρα κινείται αργά, άρα γράφει διευρυμένο QRS. Και μάλιστα ποια μορφή, αριστερού αποκλεισμού ή δεξιού αποκλεισμού. Αν δείτε στο κεφάλαιο που κάναμε για τον αποκλεισμό το δεξιό-αριστερό, όταν το ερέθισμα μετακινείται από δεξιά προς τα αριστερά, τότε η απαγωγή V1 το βλέπει να φεύγει, καταγράφει αρνητικό και διευρυμένο, άρα καταγράφει QS, άρα αυτοί που έχουν βηματοδότη, το καρδιογράφημά του στη V1 έχει QS, άρα έχει μορφή αριστερού αποκλεισμού. Και πώς θα καταλάβω αν κάποιος έχει απλά αριστερό αποκλεισμό ή αν έχει βηματοδότη? Η απάντηση είναι αυτό το κόκκινο, η κόκκινη γραμμή, ότι όταν κάποιος έχει βηματοδότη, έχει στη V1 μορφή αριστερού αποκλεισμού, δηλαδή QS, αλλά πριν το κοιλιακό σύμπλεγμα έχει αυτή εδώ τη γραμμή που ονομάζεται spike και είναι το χαρακτηριστικό του ρεύματος, το οποίο δεν βγαίνει από την καρδιά, από το φλεβόκομβο και όλα αυτά που είπαμε, αλλά βγαίνει από ένα μηχάνημα εξωτερικό και αυτό το βλέπει η βελόνα ότι είναι κάτι εξωτερικό και το καταγράφει με μια γραμμή. Άρα κάποιος που έχει βηματοδότη έχει spike QS στη βένα, spike QS στη βένα, διευρυμένο QRS. Αυτή εδώ η μορφή του καρδιογραφήματος είναι όταν έχουμε ένα καλώδιο ή όταν δουλεύει ένα καλώδιο και δίνει ένα spike και μετά QRS. Αυτό το καλώδιο καταλήγει στην δεξιά κοιλία, άρα έχουμε εδώ έναν βηματοδότη ο οποίος έχει κοιλιακή βηματοδότηση. Spike, κοιλιακή βηματοδότηση με QS. Spike, κοιλιακή βηματοδότηση με QS. Αυτός ο βηματοδότης ονομάζεται VVI. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις που βάζουμε δύο καλώδια. Ένα όπως είχαμε πριν στην κοιλία και ένα δεύτερο στον δεξιό κόλπο. Πώς θα καταλάβουμε ότι κάποιος έχει τέτοια δίπλο εστιακή βηματοδότηση, κοιλία και κόλπος? Θα έχει δύο spike. Ένα spike που θα δίνει ερέθισμα στον κόλπο, δηλαδή ο κόλπος θα παράγει σαν απάντηση P, spike P. Δεύτερο ερέθισμα κοιλιακό spike QRS. Αυτή η βηματοδότηση ονομάζεται δίπλο εστιακή DDD και βλέπετε spike P, spike QRS, spike P, spike QRS. Ενώ αυτή είναι κοιλιακή, spike QRS απλό. Υπάρχουν και άλλες μορφές, θα κάνουμε ένα ειδικό μάθημα, ειδικό αφιέρωμα στους βηματοδότες στα βασικά για να καταλάβετε πώς δουλεύουν. Εδώ είναι ένα καρδιογράφημα κλασικό από κάποιον που έχει βηματοδότη. Βλέπετε τα spikes εδώ, τις γραμμούλες αυτές, και μάλιστα επειδή είναι δύο, είναι μια βηματοδότηση δίπλο-εστιακή. Spike, κολπική βηματοδότηση, spike, κοιλιακή. Βλέπετε ότι το QRS είναι διευρυμένο, δεν έχουμε τη βένα, αλλά και η βένα είναι έτσι κάπως, δηλαδή έχει QS αρνητικό, άρα είναι ένας κανονικός βηματοδότης.